θέλει θυμωμένο. Πάρε λοιπόν το δεύτερο, το απαγορευμένο. Φέρτε μου υποβρύχια, φέρτε μου αεροπλάνα. Απόψε για την πάρτι μου τα κάνω όλα πουτάνα. Έσβησα το τηλέφωνο και τα μηνύματά σου σε γράψα και στα και τώρα άντε γεια σου. Στην κρίση θα είμαι ήρεμος, αυτή είναι η λύση. Δυο πράγματα θα σκέφτομαι, τον ύπνο μπορεί να έκλαψα, αλλά μου έχεις περάσει ήδη. Τώρα λοιπόν κατάλαβα πως ήσουν άλλο μαλάκα βρες λοιπόν να κάνεις τη ζωή σου. Να σε καλά μωράκι μου και άντε και γαμίσου. Τότε γελούσες, τώρα θες μια ακόμα ευκαιρία. Ποτέ δεν θα ξανακανά την ίδια μαλακία. Μην από μένα μακριά και να έχεις ψυχραιμία, γιατί αν δεν κάτσεις ήρεμα σου έρχεται και το 3.